Είμαστε εδώ για να κάνουμε την καθιερωμένη βασιλόπιτα που κάνουμε εδώ και 3 χρόνια. Φέτος 4ο χρόνος. Δεν θα τη φτιάξω εγώ, θα τη φτιάξουν εδώ οι μικροί μας φίλοι και οι μεγάλοι μας φίλοι και θα κάνουν ένα μίνι διαγωνισμό. Μαθημένοι είσαστε σε αυτά. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα σας δώσω τη συνταγή. Πάρτε την. Και θα δώσω και στον Τζίνο τη συνταγή η οποία θα είναι λάθος. Βρείτε το λάθος τύπου. Ναι. Ωραία. Εντάξει. Πού θα πας εσύ αύριο? Να το βάλω κατευθείαν στο μίξο και εδώ. Αύριο το βράδυ ή σήμερα το βράδυ? Ναι, μπερδεύομαι, συγγνώμη. Θα κάτσω σπίτι να κάνω γλυκά. Τι? Ναι, Α, καλύτερο. Εδώ μου λένε να Θα βγούμε. σας καλέσω στο σπίτι και θα μου φέρετε γλυκά. Α, ωραία. Δεν προλαβαίνω. Σιγά μην δεν προλάβεις να Έχουν κάνεις ξεκινήσει τα γλυκά. παιδιά. Έλα, άντε. Εντάξει είσαστε? Να, κόψω τα. Είναι όλα ζυγισμένα. Είναι όλα ζυγισμένα, μην ανησυχείς καθόλου. Πάμε. Λοιπόν, χρειαζόμαστε αυγά, ζάχαρη, βούτυρο λιωμένο, αλεύρι, baking powder, κανέλα, ξύσμα από πορτοκάλι και σταφίδες. Εύκολη φαίνεται. Εύκολη τη στιγμή, δεν έχουμε πάρει βασιλόπιτα, ξεχάσαμε, δεν έχουμε, κάνουμε επιτόπου. Όλα αυτά τα υλικά νομίζω ότι υπάρχουν στο σπίτι. Δώστε μου. Και άμα δεν θέλουμε να βάλουμε σταφίδες, μπορούμε να βάλουμε κάτι άλλο. Βεβαίως μπορείς να βάλεις. Καλά. Δύο Μπορεί να εγώ. ξυλοκόψεις και άλλα ξερά φρούτα να βάλεις. Σίκα, βερίκοκα Μια πετσετούλα. και ξερούς καρπούς μπορεί να βάλεις. Μια πετσετούλα. Μια πετσετούλα, έλα. Ναι. Φασαρί ακούω εκεί. Εντάξει, ρίξτε τα εδώ. Χτυπάμε τα αυγά με τη ζάχαρη, 4 αυγά, 250 γραμμάρια ζάχαρη. Για να έχουμε και καθαρά χέρια. Τα αυγά έχουν αρρώστιες. Είσαι σούπερ. Λοιπόν, δώσε μου τη ζάχαρη. Εσύ κοσκίνησες το αλεύρι. Πρέπει να είναι κοσκινισμένο το αλεύρι, γιατί το μείγμα μας θα είναι πάρα πολύ μαλακό τώρα, αφράτο. Οπότε πρέπει να πέσει απαλό. Γιατί αν δεν το κοσκινήσουμε, μπορεί να μείνουν σβόλοι από το αλεύρι και να μην διαλυθούν. Εντάξει. Λοιπόν, το βάζω στο φουλ να φρατέψει. Σας ζάλισα, σας ζάλισα το μίξο. Τι έπαθες Ελίτα? Δεν ξέρω, τα φρούτα με. Δεν ξέρω. Είναι η πρωτοχρονιά. Όσο είναι δυνατά τραγουδάγαμε. Λα, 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 λα. Αυτό δεν πρέπει να κάνουμε. Γλυκά κάνουμε. Να έρθω. Εδώ. Είσαι και τυπικός. Βγάλει το. Ξέρεις πώς βγαίνει αυτό? Το πας επάνω, το στρίβεις και το βγάζεις. Λοιπόν, ξεκινήστε. Αλεύρι. Σιγά σιγά και ανακατεύεις εσύ. Λίγο. Εντάξει, stop τώρα. Αστέρια της πρωτοχρονιάς σας. Μπράβο σας. Εγώ έχω γεννηθεί και 30 του μηνός. Πότε 30? Ναι, 30 Δεκεμβρίου. Μπράβο λοιπόν, χρόνια σου πολλά για χτες. Να είσαι καλά. Χρόνια πολλά, να σε καλά. Χρόνια πολλά. Δεν μου το έπαιζα να σου κάνω μια τούρτα. Δεν χρειάζεται. Πίζει σιγά σιγά. Βάλε. Και τώρα ρίχνεις Το λιωμένο βούτυρο. το οποίο είναι 250 γραμμάρια. Βάλε. Το έχουμε λιώσει, δεν το έχουμε κάψει. Το ξύσμα και αυτό το κέικ βασιλόπιτα μπορούμε να το αρωματίσουμε και με λεμόνι και να παραλείψουμε τις σταφίδες, να βάλουμε κάτι άλλο. Το παίρνουμε σαν βάση και ό,τι έχουμε μπορούμε να το εμπλουτίσουμε. Βάλτε και τα μυρωδικό που είναι η κανέλα και αυτό είναι baking powder ένα κουταλάκι και ένα κουταλάκι κανέλα ή μισό ή αν δεν θέλουμε δεν βάζουμε καθόλου ή βάζουμε κάρδαμο, του πάει πολύ. Να ρωτήσω κάτι τα παιδιά. Ο Άγιος Βασίλης, τι δώρο θα σας φέρει φέτος? Ένα σπίτι. Σπίτι από μπισκότο. Όχι, κανονικό. Α, καλά, εντάξει. Και βάζουμε και 200 γραμμάρια σταφίδες. Πού είναι?
οι σταφίδες. Πήγαν οι σταφίδες. Να είναι μαλακές Σφάγω αυτό. και φρέσκες. Να τη φας. Για μένα δεν έμεινε. Άψογη. Όχι, σταφίδα δεν. Κάνε και λίγο τα τυχώματα εδώ που έχει κανέλα. Είσαστε πάρα πολύ καλοί. Εδώ, κοίτα τι γίνεται. Έχουν βάλει και για τον φόρμα. Γιατί γελάτε? Γιατί είναι γιορτές. Θα διάσουμε. Να στη χαρούμε. Βεβαίως. Α, διαλέξατε και ωραίο δεντράκι. Να το βουτυρώσουμε. Όχι, είναι σιλικόνη, μπράβο. Ίσως είναι λίγο μικρή, Ας το οπότε βάλουμε λίγο το αυτό. υπόλοιπο μπορεί να το ψήσετε κάπου αλλού. Γιατί σε αυτό το μείγμα χρειαζόμαστε μία φόρμα ή ένα ταψάκι διαμέτρου 24 εκατοστών. Λίγο ακόμη, μην το φοβάσαι. Δεν φουσκώνει πάρα πολύ. Βάλει λίγο ακόμη. Να μην το γεμίσουμε μέχρι απάνω. Ναι, μπορεί, είναι βαρύ. Δεν τη βοηθάς. Εντάξει. Άσε αυτό εδώ. Να βρε. Έχεις πρίγκιπες εδώ. Υπότες. Απέναντι. Γελάτε, δεν πειράζει. Θα βγει χαρούμενο και γελαστό το γλυκό. Να έρθω λίγο εδώ. Όχι. Να μην έρθω. Έχει βγει. Όχι, να έρθει. Έχει βγει πάρα πολύ ωραίο. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. όχι, Πολύ έχει γίνει αφράτο. πολύ με ωραίο. το... Μ' αρέσει, έχεις λόγο. Το εμπλουτίζεις. το πουλάω καλά. Πολύ. Και τώρα πώς θα το ψήνουμε, κύριε Δεν θα Δίνο? φουσκώσει αυτό. Όχι πάρα πολύ. Δεν φουσκώνει. Θα ήθελα να Πολύ. κάνω μια ερώτηση, γιατί συνήθως στα κέικ, η σειρά που βάζουμε τα υλικά αυγά, ζάχαρη, εσύ βάζεις το βούτυρο μετά το αλεύρι. Ναι. Τι διαφορά Α, κάνει? δεν πειράζει και με και να το Δεν βάζεις έχει, πριν. δεν Όχι, διαφοροποιεί. Οκ. Και πριν να το Για να βάζεις. Είναι όμω και πιο αφράτο από το κέικ. Δηλαδή λίγο που τώρα που το ανακάτευα. Κατέβαινε ένα αφράτο. Πολύ. Μπράβο, χαίρομαι γι' αυτό. Τώρα το μείγμα μου είναι εκτός ψυγείου, εκτός φούρνου, συγγνώμη, ψυγείου είπα. Θα παγώ, αρχίζει και σφίγγει γιατί παγώνει το βούτυρο, δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Και επίσης και να μείνει εκτός φούρνου, μπορεί να ψήνεις κάτι άλλο. Να έχεις γαλοπούλα, το γουρουνόπουλο, το αρνί. Και να περιμένεις στο φούρνο σου. Δεν έχει πρόβλημα να περιμένει και μία ώρα εκτός ψυγείου. Εκτός φούρνου πάλι το ψυγείο. Μπορούμε να το ψήσουμε και στο ψυγείο, άμα θέλουμε. Γιατί όχι, θα το φας παγωμένο. Βάλτε στην κατάψη, θα το φας σε μιφρέντο. Μια χαρά. Σε μιφρέντο. Είδες ο δάσκαλος. Να βρε καλλιτέχνες. Μεγάλη. Θα το βάλουμε στο φούρνο. Περίμενε, να σου δώσω αυτό το δίσκο, δεν πειράζει. Να το ακουμπήσεις επάνω, γιατί μαλακό. Κράτα το. Άνοιξε το φούρνο. Πήγαινε και εσύ. Ψήνουμε στους 170 βαθμούς για 1 ώρα 45 λεπτά. Εξαρτάται τη φόρμα. Είδατε, σε αυτή που βάλαμε έχει περισσέψει, γιατί ήταν μικρότερη φόρμα, οπότε θέλει λιγότερο ψήσιμο. Τα παιδιά εκεί το βάλανε σε 24, θέλει 50 λεπτά με 1 ώρα ψήσιμο. 170 και αν δείτε ότι αρπάξει από πάνω, είναι δυνατό ο φούρνος σας, κατεβάστε το στο 160. Ψηθήκαν οι βασιλόπιτες. Για να δω τι γίνεται. Αυτή είναι δική σας, που είναι νομίζω τέλεια. Αυτή των παιδιών. Μα μέρες που είναι να πεις μια καλή κουβέντα. Να σε φιλήσω. Εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, για τη βασιλόπιτα του 2012 χρειαστήκαμε 4 αυγά, 250 γραμμάρια ζάχαρη, 250 γραμμάρια βούτυρο, 300 γραμμάρια αλεύρι, 1 κουταλάκι του γλυκού baking powder, ξύσμα από 1 πορτοκάλι, μισό με 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 200 γραμμάρια σταφίδες. Λοιπόν, τώρα πάμε να κάνουμε, θα κρατήσω εγώ τους μικρούς φίλους γιατί τα πήγανε καλύτερα και θα κάνουμε food styling.
Χτυπάμε τα αυγά με τη ζάχαρη. Κοσκινίζουμε το αλεύρι, ρίχνουμε μέσα στο χτυπημένο αυγό για να κατέβουμε απαλά. Προσθέτουμε το βούτυρο, το baking powder και την κανέλα. Στο τέλος ρίχνουμε το ξύσμα μαζί με τις σταφίδες. Αδειάζουμε το μείγμα σε ένα ταψί και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο.